Αγαπητοί μου φίλοι, όπως είναι, γεια σας. Ήρθαμε για το Παλιακόλης. Ναι, ναι. Κάτσε, περίμενε. Θα πάμε σουβλάκι για όχι. Σουβλάκι θα πάμε, ναι. Θα φάμε, ναι. Έχεις ξανάρθει. Να πει με κυριτσίνα. Εγώ έχω έρθει από τη Ρωσία. Από Ρωσία είσαι. Ναι, ναι. Διακοπές Ελλάδα, για απλά. Διακοπές, ναι. Σε μια εβδομάδα θα φύγω πίσω. Ναι. Εδώ Ξάνθη διακοπές. Ναι, Ξάνθη. Περνάμε καλά, εντάξει. Καλά, μια χαρά. Ωραία, δηλαδή. Ωραία. Ρωσία, ε. Ρωσία, Ελλάδα. Τώρα Ρωσία δεν μπορεί να πάω. Η Ελλάδα καλύτερη είναι. Ναι, όμως εγώ τώρα Ρωσία δεν μπορώ να πάω. Αυτό που γίνανε. Εντάξει. Θα λίγο σταθρώσει, θα εισιάξει λίγο. Σε λίγο πέρα. Κάνα εξάμεινο θα φτιάξουν. Ναι. Και ο Πούτιν θα είναι καλύτερο. Και τώρα για του Ρώσου καλό είναι. Καλό. Του Ευρωπαίου είναι καλό. Ναι. Και ο καθένα κοιτά το σπίτι του. Για μισή Ελλάδα και εγώ ρωτάω εδώ, ναι. Ο Πούτιν καλός είναι. Καλώς. Όλοι συμφωνούμε αυτό που κάνει πάντως. Ναι, ναι. Εμείς θα κρυώσουμε, εσείς θα ζεσταίνεστε, εμείς θα κρυώνουμε, εσείς δεν πειράζει. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Καλές γιορτές να έχουμε. Ευχαριστώ και επίσης. Καλό να περάσουμε. Υγεία πάνω απ' όλα. Γεια σας. Γιος. Ονοματάκι. Κώστας. Κώστα, σ' αρέσει εδώ πέρα. Ναι, καλά είναι. Από Ρωσία όμως εδώ που μιλάτε ελληνικά. Αυτός εδώ. Α, ναι. Α, μάλιστα. Αυτός εδώ θα πήγαινες ποτέ στη Ρωσία να μείνεις. Ναι. Σ' αρέσει, έχεις πάει. Όχι, δεν έχω πάει. Πάλι μια φορά και μετά πες ναι ρε φίλε. Εντάξει. Ναι. Άντε, καλά σουβλάκια. Άντε, καλά, περάσεις και εσείς. Γεια σου. Αγαπητοί μου φίλοι, πρέπει να ξεκινήσουμε και το ΙΜΑΜ κάποια στιγμή. Εδώ πέρα που βρισκόμαστε, στις γιορτές παλιάς πόλης. Παλιάς πόλης. Θα το συνηθίσεις. Παλιάς πόλης. Στην Ξάνθη λοιπόν. Και θα μιλήσουμε με κόσμο, θα δούμε συναυλίες, θα πάμε δεξιά-αριστερά, θα φάμε κάνα σουβλάκι. Εντάξει, που κάνουμε κάθε χρόνο, δεν είναι τώρα παλιά πολύ μόνο σουβλάκι. Μια εκδήλωση, ένα event που γίνεται κάθε χρόνο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Φυσικά με τον COVID είχε σταματήσει. Τώρα πιστεύω ότι λόγω του ότι περάσανε κατά 2,5 χρόνια, ο κόσμο μαζεύτηκε, ήρθε. Παλιά γιορτέ, παλιά πόλη. Και όπω είναι λογικό, θα περάσουμε ωραία. Έλλειψη, θα έλεγα. Έλλειψη, πραγματικά. Αυτό το event που γινόταν εδώ πέρα στην Ξάνθη κάθε χρόνο, μάζευε πολύ κόσμο, μιλούσαμε με κόσμο, καλλιτέχνες κλπ. Ξαναξεκινάει φέτος φυσικά, μετά από τον COVID. Και όπω είναι λογικό, πιστεύω και εγώ, ότι μετά από αυτή τη φορά, δηλαδή την επόμενη χρονιά, θα γίνει. Γιατί ο COVID σιγά σιγά γίνεται καθημερινότητα, το περνάμε χαλαρά κλπ. Πέρασε και αυτό. Το ότι όλα αυτά δεν ξέρουμε. Γεια σα! Καλά είστε. Μια χαρά εσείς. Είστε από... εδώ, από Ξάνθη. Από Ξάνθη. Πηγαίνετε πάνω. Ναι. Έχουμε συναυλία. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το ΙΜΑΜ είναι στις γιορτές της παλιάς πόλης. Αγαπητοί μου φίλοι, πάντα μιλάμε για ασφάλεια και πάντα φυσικά όπου και αν πηγαίνουμε βλέπουμε διάφορους ανθρώπους που έχουν δομημένες κάποιες στολές και μας φυλάνε. Αγαπητοί μου Ιωάννα, είναι σημαντικό να φυλάς τον κόσμο, να φυλάς κάποια πράγματα. Βρισκόμαστε στην Ξάνθη από τώρα, ευκαιρίες, γιορτές παλιάς πόλης. Και η Cosmic Security, Ιωάννα μου, φυλάει τις γιορτές παλιάς πόλης. Όταν όμως φυλάμε, δηλαδή όταν λέμε προσέχουμε, είμαστε εδώ στην παλιά πόλη και στις γιορτές, τι κάνει αυτή τη στιγμή η Cosmic Security στο κομμάτι αυτό των εκδηλώσεων της παλιάς πόλης. Φυλάμε λοιπόν την πόλη, την παλαιά πόλη, κλείνουμε τους δρόμους. Στην ουσία είναι σαν να δημιουργούμε μονοδρόμους μετά την εντολή της τροχέας, ώστε να μπορούν οι πολιτιστικοί σύλλογοι να διοργανώνουν τα γλέντια πάνω στην παλαιά πόλη, να τοποθετούν τραπεζοκαθίσματα, χωρίς να εμποδίζουν τα αυτοκίνητα, τα γλέντια. Δηλαδή, με λίγα λόγια, δικιά δουλειά είναι να προσέχετε ναι μεν τους επαγγελματίες που είναι πάνω, αλλά πιστεύω και τον κόσμο, λίγο μια προσοχή. Έτσι ακριβώς. Το βράδυ μετά πηγαίνουμε στην πεζή περιπολία, προσέχουμε όλους τους συλλόγους που κλείνουν για τυχόν διαρρήξεις, την κεντρική σκηνή πάνω που γίνονται και οι συναυλίες καθημερινά. Μπαίνει κανείς πάνω παιδιά και τραγουδάει κλπ. Γίνονται αυτά, άμα τυχόν πηγαίνει λίγο παραπάνω. Και αν έχουμε ένα καλό καλλιτέχνη που τραγουδάει, πιστεύω πολλοί θέλουν να ανεβούν πάνω. Να του δώσουν να πάρουν αυτόγραφο ή να κάνουν κάτι άλλο, ας πούμε. Έτσι ακριβώς. Οπότε και εκεί προστατεύουμε τους καλλιτέχνες. Γενικά πάντα όμως. Πάντα ευγενικά. Πάντα έτσι. Δεν μου λες τώρα, μιλάμε για ασφάλεια, Cosmic Security. Τι άλλο μπορεί να κάνει αυτή η security στο κομμάτι της φύλαξης, παροχές που λέμε. Παρέχουμε ασφάλεια σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή. Εννοώντας ότι έχουμε κέντρο λειψιμάτων. Στην εταιρεία έχουμε εγκαταστάσεις με δικούς μας τεχνικούς, στατικές φυλάξεις, σε εργοστάσια, σε δημόσιες υπηρεσίες. Δηλαδή υπάρχουν δικά σας άτομα
παντού όπου έχει σχέση με φύλαξη από την Κόσυπ. Έτσι ακριβώς. Δεν είναι μόνο πάει το αυτοκίνητο και βλέπει. Όχι, όχι. Έχουμε και δικές μας εγκαταστάσεις με δικούς μας τεχνικούς. Έχουμε γραφεία, κέντρο λειψιμάτων, στατικές φυλάξεις, περιπολίες τα βράδια. Πόσο δύσκολο είναι για μια εταιρεία security να φυλάει τόσα πολλά, τόσους πολλούς ανθρώπους, σπίτια, καταστήματα. Γιατί πιστεύω ότι μιλάμε για πολλά, για πολλές φυλάξεις. Οπότε απλά το καταλάβει και ο κόσμος. Πολλές φυλάξεις, η κάθε δουλειά έχει και τη δυσκολία της. Υπάρχουν και ανθρώποι που συνετίζονται, υπάρχουν άνθρωποι που δεν συνετίζονται με κάποιους νόμους και κανόνες. Προσπαθούμε. Ναι. Προσπαθούμε. Είμαστε πολύ μεγάλη ομάδα για να μπορεί να βγει πέρα όλο αυτό λογικό, το έργο. Πιστεύω, ναι. Είστε και εκτός Ξάνθης. Είμαστε και εκτός Ξάνθης, ναι. Είμαστε σε όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, σε κάποια νησιά, στην Πάρο, στην Άξο. Μπράβο, μπράβο. Ναι. Μπράβο. Και τώρα κάτι σημαντικό για να πούμε και στον κόσμο. Θα δώσει κάποια συμβουλή στον κόσμο που μας κοιτάει αυτή τη στιγμή, τι να προσέχει σπίτι του και τι να κάνει, τι να κλείνει με λίγα λόγια. Γιατί θέλουμε για μια συμβουλή πονεδικό, ρε παιδί. Γιατί πρέπει να προσέχουμε σπίτι μας. Πρέπει να προσέχουμε τα πάντα. Δεν πρέπει, πρέπει να προσέχουμε τα πάντα και το κυριότερο τους κοντινούς μας και τους διπλανούς μας. Από εκεί έρχεται η ζημιά. Ναι. Δηλαδή οι κοντινοί μας και οι διπλανοί μας λίγο πολύ. Δεν χρειάζεται να ξέρουν πότε θα φύγουμε διακοπές, δεν χρειάζεται να ξέρουν πάντα τα ωράρια. Με τα Facebook και με τα social που σηκώνουμε φωτογραφίες του ένα και το άλλο λίγο πολύ, προδινόμαστε μόνοι μας. Κακώς. Κακώς, ε. Κακώς. Βοηθάει και αυτό όμως το να μπει κάποιος στο σπίτι μας. Φυσικά, φυσικά. Όταν ξέρει ότι λείπει όλη η οικογένεια από το σπίτι και όταν είναι και κάποιος κοντινός μας και ξέρει κάποια σημεία του σπιτιού, είναι το πρώτο. Συνήθως όμως δεν είναι τους κοντινούς μας και τους γειτονές μας. Εσύ πρόσεχε το σπίτι μου γιατί θα φύγω 15 μέρες. Ναι, ναι. Πρέπει να είναι πολύ άτομο εμπιστοσύνης για να γίνει. Διαφορετικά γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ, ναι. Για να προσέχουμε εμείς τα σπίτια και τις εγκαταστάσεις. Και να προσέχουμε φυσικά, μια που το είπαμε στην αρχή, βρισκόμαστε εκτός παλιάς πόλης, να προσέχουμε και τον κόσμο που έρχεται εδώ πέρα από διάφορες πόλεις της Ελλάδας, περιοχές της Ελλάδας, να περάσει ωραία 4-5 μέρες, γιατί πραγματικά οι γιορτές παλιάς πόλης είναι πάρα πολύ ωραίες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να μας επισκεφθούν όλος ο κόσμος και με προσοχή. Εδρεύουμε στο 4ο χιλιόμετρο Ξάνθης Καβάλας, υπό την διεύθυνση του κύριου Δημήτριου και Κωνσταντίνου Καφετζή. Ευχαριστώ πολύ. Είχαμε κόσμο. Όλοι οι γιορτές αυτές τις μέρες είχαμε. Έχουμε. Ναι. Γιατί το λέω, γιατί με τον COVID. Είχαμε αποκλειστεί από τον κόσμο. 2 χρόνια δεν έγινε έκδοση. Το θέλαμε πάρα πολύ, το περιμέναμε πάρα πολύ. Ναι. Και τα καναβάλια μας και τις γιορτές μας. Τα καναβάλια, κάτσε. Το καναβάλι. Ακόμα δεν. Ναι. Το Φεβρουάριο. Με μπέρδεψε. Να το πούμε. Θα γίνει σίγουρα. Νομίζω ναι. Λογικά. Ναι. Γιορτές παλιάς πόλης. Από εδώ πέρα, από κάτω μέχρι και πάνω. Συναυλίες κλπ. Είδες διαφορά με άλλες φορές από θέμα κόσμου, πιο πολύ ή πιο λίγο. Εντάξει, όχι πιο πολύ. Ναι. Όχι πιο πολύ, ναι. Πότε με την κίνηση γενικώς. Καλά είναι, αλλά νομίζω τελευταίες μέρες πιο πολύ κόσμο έχει. Γενικά. Τελευταίες μέρες. Ναι. Συνήθως τις πρώτες μέρες δεν έχει πιο πολύ κόσμο. Όχι. Όχι. Μήπως τα ονόματα σήμερα και τις τρεις τελευταίες, για παράδειγμα, και σήμερα περιμένουμε. Ποιος τραγουδάει σήμερα, ξέρουμε. Γιατί για να έχει κόσμο θα έχει καλό τραγουδιστή. Ναι. Για καλά είμαστε, όλα καλά. Το ονοματάκι σου. Γκιούλ. Γκιούλ, ωραίο όνομα έχεις εσύ. Γκιούλ Διογέννης Χάρικα. Χάρικα. Και εδώ, γεια σου. Γεια σου, Γκιούλ. Έλα μαζί μου, αγαπητέ μου. Μια και βρισκόμαστε στις γιορτές παλιάς πόλης και τώρα βγαίνουμε σιγά σιγά την κατηφορά. Λοιπόν, πάτε μπροστά εσύ, ε. Δεν πρέπει, πάμε, έλα. Πάμε, μπροστά. Πάμε μπροστά, προχωράμε σιγά σιγά, έλα μαζί μου. Λοιπόν, πάντα να ξέρετε πως στα στενά στις γιορτές παλιάς πόλης όποτε έρθετε έχει εκδηλώσεις, έχει χορούς, έχει πολλά σουβλάκια. Έχει φαγητό και έχει κατά κύριο λόγο πια για τα παιδιά που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή τα παιδιά πολλά να κάνουν. Πρώτα απ' όλα τα παιδιά φάγανε σουβλάκια φέτος. Πέρασε εμένα για όχι. Μια χαρά. Πόσα φαγες. 10. Σιγά τα πολλά ρε. Κάθε μέρα από 2 έτρωγα. Την ημέρα 2. Ναι. Πολλά είναι αυτά. Για μένα ναι. Εγώ μέχρι στιγμή δεν έχω φάει κάτι. Πού είστε, παιδιά, πού είστε. Από τη Ξάνθη. Σα αρέσει να το πω γιατί το Τζέρτζελο. Κόσμο, κίνηση, παλιά πόλη. Ναι, ναι, ωραία είναι. Ωραία γιατί, για την πόλη μα, ναι, ωραία είναι. Τι σε αρέσει από τι γιορτέ παλιά πόλη. Από όσα βλέπει. Πιο πολύ ο κόσμο που είναι στου δρόμου και οι γιορτέ. Αυτό δεν έχω κάτι συγκεκριμένο που να μ' αρέσει. Βλέπω μαζεύεται κόσμο και από άλλε περιοχέ. Όχι μόνο από τη Ξάνθη. Ανατολική Μακεδονία και Θράκη κτλ. Δηλαδή πιστεύετε πω αυτό που γίνεται με τι παλιά πόλει. Νέοι θα κατεβούν κι άλλο. Α πούμε τώρα αυτή τη στιγμή οι παλιοί, μάλλον
οι παλιοί οι σύλλογοι ακόμα έχουν τους παλιούς. Θα μπλεχτούν ή εσείς κάνει σύλλογο εσείς? Εγώ ήμουν πέρσι, αλλά φέτος όχι. Στους ξενιτεμένους. Πέρσι που είχαμε τον COVID, είσαι στους ξενιτεμένους και φέτος που δεν έχουμε COVID δεν είσαι. Όχι. Κάτι ξέρω μου φαίνεται, πέρσι του COVID, η ησυχία, η ηρεμία, δεν κάνουμε τίποτα. Φέτος όμως, σχολείο καλά θα πάμε? Όχι, καλά, μια χαρά. Όχι, σίγουρος. Ναι, γιατί. Πας. Τώρα θα πάω τρίτη γυμνασίου. Ναι, ναι. Εσύ? Όλοι, όλοι, τρίτη γυμνασίου. Κοίταξε, τι θα μεγαλώσει τα παιδιά όταν γίνεται, τι θα κάνετε? Δεν έχω σκοπό. Δεν έχω. Τι σ' αρέσει? Μέχρι μη δεν ξέρω ακόμα. Βλέπω αθλητικό τύπο σένα. Ευχαριστώ, δεν το έχω ακόμα. Για τον αθλητισμό το σκέφτομαι. Δεν έχω σκεφτεί. Τι σ' αρέσει να κάνει? Όχι, να παίζω ποδόσφαιρο. Κάτι στο αθλητικό κομμάτι. Εσύ ψηλά. Εγώ μπάσκετ θέλω να παίξω. Το βλέπω. Εσύ είσαι έτοιμο. Ευχαριστώ. Πόσο του έχει? Με τα παπούτσια ήμουν 82 χωρί τα παπούτσια να βγάλω. Φίλε, για κάτσε λίγο. Όχι, ρε φιλαράκι μου, περνάει. Έχω τα δύο, ναι, όχι, με τα παπούτσια, ναι. Όχι, με τα παπούτσια. Με τα παπούτσια είναι εδώ. Ναι. Και εγώ με ένα 80 με τα παπούτσια μου. Α, οκ. Okay, δηλαδή, όταν πα στην ηλικία τα 25, 20 τόσο, 22, σε βλέπω ένα 90 τόσο. Ναι, ελπίζω, ναι, ελπίζω και πάνω. Τι ομάδα είσαι? Στο Λεύκηπο. Λεύκηπο, Ξάνθη. Ξάνθη και πάω. Πώς γίνεται αυτό, ρε φίλε, Ξάνθη και πάω? Δεν γίνεται. Αφού μας... εκεί που καταντήσανε την Σκόντα Ξάνθη, αναγκαστικά. Γιατί, πού καταντήσανε την Καβάλα? Ακριβώς το ίδιο. Οπότε γιορτές παλιάς πόλης και Ξάνθη, τίποτα άλλο. Και σουβλάκια. Και σουβλάκια. Πάμε να και τα περίπτερα πουλάνε σουβλάκια. Όλα τα πάντα. Πολύ κρέας εδώ πέρα πέφτει. Ναι, είμαστε και από κτηνοτροφικός νομός. Έχουμε πάρα πολύ κρέας άφθονο και από χοιρινά και από αρνιά και από μοσχαράκια. Τι σ' αρέσει στις γιορτές παλιάς πόλης? Αυτό το γλέντι που γίνεται και ο κόσμος ο πολλής. Η γυναίκα είναι από πίσω. Η γυναίκα, ναι, ναι, ναι. Γεια σου γυναίκα. Καλά είστε. Πρέπει να προσέχουμε λίγο. Τι να πούμε? Αστυνόμευση, όχι κύριε. Όχι. Πιστεύω ότι θα αφήνει λίγο λάσκα. Το θετικό είναι ότι μετά από δύο χρόνια η πόλη μας ξαναένιωσε, έχει ζωή. Μετά από δύο χρόνια COVID. Έτσι. Έχει κόσμο φέτος πολύ? Πάρα πολύ. Έχουμε δει κόσμο από Χαλκιδική, από Θεσσαλονίκη, από Αθήνα. Ήδη και εγώ προσωπικά φιλοξενούσα φίλους από Χαλκιδική για τις γιορτές παλιάς πόλης. Καλή συνέχεια, γεια σας. Γεια σου γυναίκα. Και εμένα γυναίκα μου έτσι με έχει ξέρει, στην κόντρα με κοιτάει από απέναντι, τι θα πω. Λέει πρόσεχε την απειλή, σε προσέχω. Αλλά την ελευθερία την έχω, εντάξει ακόμα. Γεια άλλα μαζί μου αγαπητέ μου. Τζορτζ, σωστά ρε. Μπούντι, Τζορτζ. Μη σου πω ζάχαρη. Το ζάχαρη δεν μοιάζει κιόλα. Γεια σας. Καλά είμαστε? Γεια σας, παιδιά. Πάντως θα είμαι ειλικρινής, εγώ πάντα είμαι ειλικρινής. Η ώρα είναι, Γιώργο. Εσύ Γιώργο, γιατί τραβάς κάμερα σαν τον Τζιρέλι? Τον Τζιρέλι το ξέρεις. Είχα μια κάμερα που του φώναζε Αρτατζή. Είχε την κάμερα που ήταν χέρι στο έτσι, το τσιγάρο και το τηλέφωνο και μιλούσε κιόλα. Ο Θεός έδωσε δύο χεράκια. Μπράβο, γονι, πάμε, έλα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Καλά είμαστε? Δεν είμαστε μάλλον καλά. Καλά είμαστε. Γεια σας. Είστε από? Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Αποκλείται. Και όμως από εκεί είμαστε. Για διακοπές είστε εδώ πέρα? Για διακοπές. Α, και επειδή είχατε ζητήσει παλιά πόλη. Μάλιστα. Πώς σας φαίνεται αυτό το τζέντζελος, μουσικές, σουβλάκια κτλ? Δεν έχουμε ξανάρθει και μας αρέσει πάρα πολύ. Έχει πολύ ωραίο κόσμο, πολύ ωραία το μέρος εδώ πέρα. Περάστε καλά. Αυτά ποιο μέρος είστε? Θεσσαλονίκη. Είστε? Αθήνα μένουμε Αχαρνές. Αχαρνές, εγώ ήμουν δύο χρόνια στο Χαϊδάρι. Κοντά. Εντάξει, δεν ήταν κοντά. Άμα δεν ξέρεις πού. Τι έμενε εκεί πέρα? Στο ναυτικό μου, ρε φίλε. Κάτσε, ήμουν νιός και γέρασα που λέμε. Α, εντάξει. Και τώρα πάλι που, κατέβηκα κάτω για κάνα μήνα, πάλι Χαϊδάρι ήμουν. Από το Star Channel, όχι. Από το ένα μας. Από το ένα, ωραία, ωραία. Τα λες αυτό, βέβαια. Εντάξει, συγγνώμη. Θα φάμε πολλά σουβλάκια. Άμα έχει τίποτα καλό, θα φάμε. Έχει, καλά, είστε στις παλιάς πόλεις και ρωτάσαμε. Είμαστε πρώτη φορά, δεν έχουμε ξαναέρθει εδώ. Μπορείτε τη τηλεόραση, είδατε κάτι, όχι, κάτι. Όχι, και μας αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπουμε εδώ και τα σοκάκια. Και... ως γειτονιά και ως παλιά πόλη, πώς σας φαίνεται? Άλλο το αυτό που γίνεται. Πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία. Όπως το περιμέναμε, νομίζω. Παλιά πόλη, έτσι, πλακόστρατα κάτω. Πέρατε λόγω που έχει κάποιους γνωστούς, για είπατε να πάμε ξανά. Έχουμε φιλαράκια εδώ στη Καβάλα και γι' αυτό πέρασε. Καβάλα, μπεν. Καβάλα, ναι. Και ήρθαμε βόλτα. Ναι, ναι, ναι. Και ήρθαμε βόλτα. Καλά να περάσετε, καλή συνέβλια να έχουμε. Καλά σου βλάκια. Καλά. Έχει τίποτα καλό που έχεις να προτείνεις? Εγώ κοίταξε το πέρα δεξιά που απάς τώρα έχει κάνει σουβλάκια. Το ξέρω από πέρσι. Στο δεξιά. Εντάξει. Πήγαμε για σουβλάκια. Γεια σας. Λοιπόν, σιγά σιγά ο κόσμος αυξάνεται ο κόσμος. Πάντως με άλλες φορές που προερχόμουν, αυτά ήταν γεμάτα από πολύ κόσμο, να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή είχε πολύ κόσμο. Οκ, okay, εντάξει, τώρα ήσουν ακόμα νωρίς, η ώρα είναι 8 και έχεις? 8 και 5 είναι. Ακόμα καλά είμαστε, νωρίς είναι ακόμα. Πιστεύω σε λίγο, κατά τις 8.30 ώρα θα έχουμε περισσότερο κόσμο. Πάμε προς τα πάνω.
πατάτα είναι νευροκοπείο για λεκάνης. Και λεκάνης είναι και βροκοπείο, είναι και νάξου, είναι από όλα. Σου πατάτες νάξου. Ναι, ποικιλία. Και βέβαια, πατάτες νάξου και μούντζουνους, μούντζουνους. Λεκάνης, μούντζουνους είμαι και εγώ, γι' αυτό. Πρώτη ποιότης, μούντζουνους. Λέμε, καλά είμαστε. Όλα βαίνουν καλώς, τα πάντα. Μετά από δύο χρόνια. Μετά από δύο χρόνια λίγο αποσυντονιστήκαμε, αλλά αρχίζουμε και συντονιζόμαστε. Καλό, ναι. Καλό, ναι, καλό, καλό. Σουβλάκια, τα πάλι πάντα, τα πάντα, τα πάντα, έχει τα πάντα. Ο σύλλογος έχει τα πάντα. Ο σύλλογος δεν έβαψε να λειτουργεί ακόμα και με COVID. Όχι, όχι, λειτουργούσε ανέκαθεν και λειτουργεί. Για να πάμε εκεί πάλι λίγο. Μετράμε σουβλάκια. Ακόμα ναι, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Πόσα σουβλάκια είμαστε μέχρι τώρα. Τη μέρα γύρω στα 1600-1700. Πόσες μέρες περάσανε? Πόσες μέρες? Τι μέρα είναι σήμερα? Σήμερα είναι Πέμπτη. Έκτη μέρα σήμερα. Καλά πάμε. Ναι, εδώ όπως βλέπεις. Ο πιο καλός ψιστήρι ποιος είναι τώρα? Ο παλιός, κύριε Ιωάννη. Κύριε Ιωάννη, παλιά μου, τι κάνετε, καλά είσαι? Θα σου δω, θα έρθω απ' έξω. Κάτι πάμε απ' έξω. Πάμε να παίξω λίγο, να μιλήσουμε τον Ιωάννη, τον παλιό. Γιατί ο παλιός είναι, για να πάμε στον παλιό εδώ πέρα, για άλλα μαζί μου λίγο, λέει Γιώργο. Άρα, πω, δώσε πόνο, δώσε πόνο. Πώς αυτό είναι, αυτή είναι η λουδιά. Μετά την απουσία δύο χρονών, δύο χρονών. Καταλαβαίνεις ότι... Μετά από δύο χρόνια τι γίνεται, πάμε καλά. Ο κόσμος υπάρχει. Εγώ χωρίς στην Ξάνθη, έχουμε πάρα πολύ ξένο κόσμο. Εκτιμώ ότι, θέλω, εκτιμώ ότι από αύριο και σήμερα ενδεχομένως θα γίνει πανικός. Έχει πάντα κόσμο την πρώτη και την τελευταία ημέρα. Κοίταξε, πάντα το τελευταίο τριήμερο είναι πολύ πιο δυνατό. Έτσι ακριβώς. Πάντως η πόλη κινείται, έχει κόσμο. Δηλαδή πάμε ξανά στη Ρολαντή για γιορτές και για καρναβάλι. Σίγουρα ναι, ναι, για το καρναβάλι. Δεν μας κόψουν πάλι. Αυτό ήταν το μεγάλο μας πρόβλημα. Ναι. Τώρα δει κόσμο, θα πάμε καρναβάλι, θα κάνουμε όλα φέτος. Να είστε καλά. Χαιρετούμε. Γεια σας. Γεια σας. Όπα, τι είναι αυτό? Χαίρετε, χαίρετε. Κεμπάπ, κεμπάπ. Το κεμπάπ είναι αυτό? Βεβαίως. Είσαι ο κεμπάπ? Βεβαίως, εννοείται. Πω από εδώ πέρα, βλέπω ρε παιδιά. Χαμός. Δώσε πόνο. Πω από... Χαιρετούμε, γεια σας. Να ξέρετε κάτι, πως άμα ζήτησε γιορτές παλιάς πόλης, κουράστηκες, να σου πάρω ένα μονόποδο, μια βάση εδώ πέρα να το βαστίξεις. Η σημερινή κάμερα, μα δεν ξέρω τι έχουν πάθει ρε παιδιά, οι νέοι. Εσείς, τι έχετε πάθει, κουράζεστε πολύ εύκολα. Θέλετε λίγο boost από πίσω για να κινηθείτε καλύτερα. Για πάμε ρε φίλε Γιώργο. Για άλλα μαζί μου πάμε σιγά σιγά. Γεια σας. Είστε από... Από Γερμανία. Έλα καλά, από Γερμανία. Ναι, ναι, από Γερμανία. Από Γερμανία και διακοπές στην Ελλάδα. Ναι. Γερμανία και διακοπές στην Ξάνθη. Ναι, ακριβώς. Γιατί και τις γιορτές έτυχε. Όχι, έτυχε. Έτυχε. Από ποιο μέρος είστε? Από τη Γερμανία. Λουτβιγκσάφεν. Δεν το ξέρω πώς το λένε. Η γυναίκα μου έμενε στο Βούπερταλ. Α, ωραία. Και το σώτησε εκεί πέρα πάνω, έχω πάει από τη Γερμανία. Μ' άρεσε στο Βούπερταλ. Δεν μου λέτε τώρα, πώς σας φαίνεται αυτό που βλέπετε εδώ πέρα? Ωραία. Πολύ ωραία. Φάγαμε κάτι? Όχι ακόμα. Τώρα σε λίγο. Γέννημα θέμα από πού είστε, από Ελλάδα είστε? Ναι, ναι, οι γονείς από Ελλάδα, από Σέρες. Να πούμε γεια στις Σέρες. Ναι. Πώς και δεν πήγατε Σέρες? Δεν κατάλαβα. Πώς και δεν πήγατε Σέρες? Α, όχι, εδώ πιο ωραία είναι. Αρέσει. Ναι. Τι λέει? Πιο ωραία είναι. Πώς το βλέπεις αυτό που γίνεται? Το έχεις ξαναδεί? Πολύ ωραία γιορτή. Είχαμε έρθει πρώτο λίγα χρόνια. Προ-COVID. Ναι, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Όχι μέσα καθίστε ακόμα εδώ πέρα. Δυόμιση εβδομάδες ακόμα. Α, έχετε πολύ ακόμα. Ναι, ναι, ναι. Καλά είστε. Καλά να περάσετε. Ευχαριστώ. Να φάτε καλά. Ευχαριστώ. Να χορέψετε, να διασκεδάσετε. Πυρίτσα να πιείτε. Ακριβώς. Χρειάζεται. Εσείς θα περάσετε καλά. Ευχαριστούμε. Δουλειά μένα, αλλά οκ. Γεια σας. Γεια σας. Τελικά ποιο ρε ποιο είναι, το κεμπάπ για το σουβλάκι? Αναλόγως τα γούστα. Όχι, είναι έτσι. Γιατί κατά κύριο λόγο πουλάνε σουβλάκι, πουλάνε δίνουν σουβλάκι στις γιορτές εδώ πέρα. Αλλά που λένε πως το κεμπάπ είναι πολύ πιο καλό, ή το σουζουκάκι αυτό που κάνει. Πάλι επιμένω εγώ, αναλόγως στα γούστα, ό,τι θέλει ο καθένας. Δεν της αρέσει πιο περισσότερο. Και τα δύο, φαίνεται. Εντάξει φίλε τώρα, εντάξει. Και οι δύο μας είναι γενικά πιστεύω, είναι κοντά μας. Έτσι. Μας αρέσει το φαγητό. Μας προσέχει η γυναίκα μας που λέω εγώ πολύ. Μπορεί και αυτό, έτσι. Πώς θα βλέπουμε την κίνηση γενικώς αυτές τις μέρες? Αρκετά καλά, εντάξει. Κόσμος... Από 2,5 χρόνια, 2 χρόνια κλεισούρας. Το είχε ανάγκη ο κόσμος, όντως.
Από ό,τι καταλαβαίνω, μπορεί να και η παρέλα θα γίνει στο Φεβρουάριο. Μακάρι, ευελπιστούμε. Βλέπουμε πολύ μακριά βέβαια. Πιστεύουμε πως ναι. Επειδή το COVID τώρα γίνει πια σαν γρυπούλα, το περνάμε από ό,τι βλέπω. Γι' αυτό το λέω. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Εντάξει. Και εδώ, καλή συνέχεια. Γεια σας, πόρε, σουβλάκι. Γεια σας. Είστε από. Καβάλα. Με τον COVID είχαμε σταματήσει. Τι να κάνουμε. Πόσα φάγαμε. Δεν φάγαμε ακόμα. Έλα ρε φίλε, ακόμα καβαλιώτης και δεν φάγες σουβλάκι. Όχι ακόμα, αλλά όπου να είναι. Σίγουρα θα χτυπήσουμε κάτι. Σιγουρότατα. Τι σας αρέσει στις γιορτές παλιάς πόλης. Μ' αρέσει πάρα πολύ το κλίμα. Σωστός. Χορός, τραγούδι, φαγητό, προφανώς. Συναυλίες. Ναι. Την παλιά πόλη πως είναι, σ' αρέσει. Πάρα πολύ. Η Καβάλα έχει την Παναγία σαν παλιά πόλη. Εγώ εδώ πέρα σπουδάσα. Α, ναι. Να δέχεις και γνωστούς με λίγα λόγια. Ναι. Είσαι επιπειραμένο στην Ξάχνη με λίγα λόγια. Ακριβώς. Καλή συνέχεια, καλά να περάσουμε. Η γυναίκα βλέπω έφυγε. Ναι. Θα συμφωνάζει τώρα, αλλά πίσω. Δεν πειράζει. Πού είσαι, γυναίκα, και μια γυναίκα με έτσι φωνάζει. Γεια σας. Καλά είμαστε. Φάγαμε κάτι. Καφεδάκι. Όχι ακόμα. Είστε από πού είστε. Όχι ακόμα, δεν είχα. Από Ξάνθη είστε. Ναι. Από εδώ πέρα. Καλά είσαι, ρε μεγάλε. Μπράβο, ρε μεγάλε, τελείωσε. Έλα μαζί μου, Γιώργη, να πάμε λίγο προς τα πάνω. Τσάβα και μπροστά δεν πειράζει. Εμένα ο κόσμος με βλέπει πολλές φορές. Ο κόσμος είναι του κόσμου να δει μπροστά. Εμένα άσε με. Εμένα γράψε με. Όταν να μπω εγώ στην κάμερα θα πω μου αγχώνεσαι. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο κομμάτι με τις καφετέρειες. Γιατί πιο πίσω μας είχαμε το κομμάτι με τα σουβλάκια και τα λοιπά. Το πέρα είναι ωραία, για μένα δηλαδή. Για μένα. Ο Γιώργος έχει μεγαλώσει πια. Όπου έχουμε καλή μουσουκούλα, πολλά καφέ κλπ. Κλπ. Μια χαρά, ωραία. Και πηγαίνουμε, αγαπητοί μου φίλοι, προς την πλατεία Μητροπόλεως, όπου γίνονται εκεί πέρα και συναυλίες. Φυσικά, άμα κάνετε τη βόλτα σας εδώ πέρα στην παλιά πόλη, το καλό με την παλιά πόλη της Ξάνθης είναι πως είναι δομημένη, ώστε μπορεί να ανεβεί και αυτοκίνητο, αλλά και με τα πόδια να ανεβείτε, θα μπορέσετε να πάτε σε διάφορα μουσεία. Έχει πολλά μουσεία. 1, 2, 3 από δεξιά. Κάτω υπάρχει το Μουσείο Σκιάς. Είναι πολύ ωραίο το Μουσείο Σκιάς. Μ' άρεσε και μια κάποτε. Έχω πάει 2 φορές. Πραγματικά πολύ ωραίο. Αλλά και φυσικά θα πάτε και σε πολλά ακόμα ωραία ταβερνάκια να φάτε ή κάποιο καφέ για να πιείτε το καφέ σας κλπ. Είναι ωραία βόλτα να κάνετε εδώ πέρα στην Ξάνθη, αν τυχόν θέλετε να έρθετε στην παλιά πόλη. Όχι μόνο στις γιορτές παλιάς πόλης, γενικά στην παλιά πόλη. Πάμε τώρα προς την πλατεία να δούμε τι γίνεται εκεί πέρα και τρώμε πολύ κόσμο. Γεια σας! Είστε από. Αλεξανδρούπολη. Α, να είμαστε. Εμείς από Καβάλα, από Αλεξανδρούπολη. Από Σέρες είδαμε, Θεσσαλονίκη δεν είχαμε και την κοίταμε. Πρώτη φορά εδώ πέρα. Πρώτη φορά εδώ πέρα. Δεν έχω ξανάρθει. Ναι, είναι η πρώτη φορά. Είναι πολλά χρόνια οι γιορτές παλιάς πόλης. Το ξέρω, αλλά κάθε φορά λέγαμε άτε την επόμενη χρονιά, Αλλά φέτος έχει πολύ ωραία και πάρα πολύ ωραία. Yeah. Μέχρι στιγμής έχουμε πάθει πλάκα. Οπότε ξέρω η Αλεξανδρούπολη δεν έχει κάτι παρόμοιο. Όχι. Είχαμε παλιά τη γιορτή κρασιού που είχε εκδηλώσεις πάλι. Στο κλειστό το χώρο που είναι. Έτσι. Σουβλάκια, μουσική, παλιά χτίρια, παλιά πορτοφόλια. Παραδοσιακά, γιατί η παράδοση αυτή. Πολλά μουσεία. Πολλά μουσεία, αυτό θέλουμε. Την παράδοση, την αρχοντιά. Τα μουσεία πρέπει να το προχωρήσουμε. Έχει εντύπωση από την παλιά πόλη της Ξάνθης. Τα στενά, τα σοκάκια, τα καλντερίμια, νομίζω ότι είσαι σε νησί. Σε άλλο μέρος δηλαδή. Σε άλλο μέρος, γιατί είχαμε πάει μαζί Κρήτη. Τα καλντερίμια, τα αυτά είναι σαν να είσαι σε νησάκι. Είναι σημαντική ερώτηση που κάνω πάντα. Φάγαμε σουβλάκι. Αλήθεια, σε λίγο. Μόλις είχε ένα καφέ σε μια υπέροχη καφετέρια. Όμως και ήταν υπέροχο. Ετοιμάζεστε δηλαδή. Ναι, έχουμε καθίσει και στα κριτικά εκεί. Αφήσαμε τους άλλους. Περίπτωση να μην φάμε ένα σουβλάκι. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Ήρθαμε εδώ και δεν θα φάμε σουβλάκι. Θα το πω τώρα, επειδή είναι από τη Αλεξανδρούπολη. Όποτε έχουμε Αλεξανδρούπολη και ρωτάω, ποιο είναι το πιο ωραίο σημείο της Αλεξανδρούπολης. Όλοι μου λένε, για ποιο λόγο ρε παιδιά, είναι στο Φάρος, είναι τόσο ωραίο. Καταρχήν το φωτίζουμε εμείς. Α, γι' αυτό. Πάνω απ' όλα το φωτίζουμε εμείς. Και δεύτερον είναι το πιο ωραίο. Αλλά έχει και ωραία μουσεία και στην Αλεξανδρούπολη. Είναι το κεντρικό σημείο της πόλης. Είναι καφέ το πρωί και τα λοιπά. Το σημείο συνάντησης. Εγώ θα σας πω ότι τα συνδυάζουμε όλα. Όλα όμως. Δηλαδή ξεκινάμε από τις θάλασσες υπέροχες με τις πλέτες σημαίες. Όποιος θέλει. Έχουμε το δάσος της Δαδιάς
το οποίο είναι προστατευόμενο. Το κάψαμε φέτος. Λίγο, ένα λίγο, κομμάτι. Ένα κομμάτι, ευτυχώς. Με όλο το βιότοπο. Έχουμε το Δέλτα του Εύρου. Τα έχω γυρίσει όλα και έχω κάνει την πίστη. Οπότε, ένας, οποιοδήποτε θέλει να έρθει, συνδυάζουμε τα πάντα. Εμείς καβάλα δηλαδή. Θάλασσα και βουνό κοντά. Ναι, έχετε μόνο εσείς λίγο τις ανηφορίτσες. Εμείς είμαστε στην πόλη, είναι μωρέ. Δεν πειράζει. Ναι. Εμείς όμως το βουνό το έχουμε στα 3 λεπτά. Είναι πολύ όμορφα. Αφιθιατρικά είμαστε όλοι μας. Είστε πάρα. Τώρα μιλάμε για άλλες πόλεις, ονόμαστε στην Ξάνθη. Μιλάμε για την Ξάνθη. Μιλήτα σε λίγο, σουβλάκι. Εγώ οδηγώ, οι υπόλοιποι θα πηγαίνουν. Και φυσικά συναυλία, εντάξει. Περιμένουμε τα κριτικά τώρα, όπως και πώς. Ποιος είναι σήμερα? Κριτικά, τώρα μόλις ρωτήσαμε. Τα κριτικά. Είναι κριτικά. Πόντιο είμαι εγώ, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, ποντιακά χορεύουμε. Τα πάντα όλα. Χαιρετώ, γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Άρα είναι Αλεξανδρούπολη. Έλα μαζί μου, ρε Τζόρτζι. Γιατί σιγά σιγά. Γεια σας. Καλά είμαστε. Γεια σου, ξάδερφε Χαραλαμπίδη. Ξάδερφε Χαραλαμπίδη, για λίγο. Χαραλαμπίδη, πολλές φορές συναντηθήκαμε. Ναι, είμαστε ξαδέρφια πραγματικά, για πώς το λέμε. Όχι, απλώς είπε η μάνα μου από τη Λεκάνη. Και μία μάνα από τη Λεκάνη. Το ξέρω, γι' αυτό τα λέμε. Ξέρφιλε. Κάθε χρόνο τα λέμε. Ναι, κάθε χρόνο. Δεν ξέρω, την πετυχαίνω. Πέρα τα λέμε κάθε χρόνο. Εδώ και εδώ. Λείπαμε δύο χρόνια. Αλλού και αλλού και αλλού. Σε έχουμε και αλλού. Δόξα τω Θεώ. Καλά, περνάμε εδώ πέρα. Δόξα τω Θεώ, καλά. Καλή ξάδερφε. Άρα, Χαραλαμπίδη, πήγα παιδιά, δεν θυμόμουν. Έλα, το ένα channel. Έλα, πού να έρθω, στο δύο, στο Δέλτα ήμουνα. Έλα, δύο, πες μου. Τι παραπονά έχεις τώρα? Τίποτα, είναι υπέροχα, δεν έχω ξαναδεί. Πού είσαι καλέ? Θεσσαλονικιά. Α, για αυτό λέξεις που είναι υπέροχα. Ναι, υπέροχα είναι. Έχεις ανάρθει. Πάντατε. Στο δύο, παιδιά, ήταν να παίξει μια κουμπή δικιά μου, το πάμε διακοπές, αλλά παίζεις τον κύριο Πουάν. Λοιπόν, τι να πω γι' αυτό, δεν ξέρω, εσύ τα ξέρεις αυτά. Θέλω να μου πεις τι σ' αρέσει στις γιορτές παλιάς πόλης. Η Ζωντάνια. Μάλιστα. Η Έγλη. Η Αρχοντιά. Η Αρχοντιά, αυτό μου άρεσε. Η Αρχοντιά, δεν έχω λόγια για τους Ξανθιώτες, είναι υπέροχο. Πιο ωραία, Ξάνθη για Θεσσαλονίκη. Ξάνθη. Ξάνθη. Την αγαπώ τη γυναίκα. Μας περάσανε οι Ξανθιώτες. Μάθε με σουβλάκι. Βέβαια. Γιατί το κρεατάκι το πέστε στην Ξάνθη, επειδή για αυτές τις μέρες έχει πάρα πολύ κρέας. Σουβλάκι και το κεμπάπι είναι αυτά τα δύο. Ναι, έτσι, τρώμε πολλά. Αλλά κάνετε, γιατί. Μετά θα πάω στους Αρακατσάνους. Ω, μ' αρέσεις, είσαι ετοιμασμένη δηλαδή. Είμαι, Καπαδόκισσα. Πόσες μέρες θα μείνετε εδώ πέρα? Μια εβδομάδα. Ακόμα και συνολικά. Μέχρι την Κυριακή. Α, μια χαρά. Δηλαδή έρθετε και τις γιορτές παλιάς πόλης, ας πούμε. Δηλαδή ακριβώς εδώ το πακέτο. Θα ήρθα για όλα. Οικογένεια. Οικογένεια. Το σώμα τι λέει? Μια χαρά, μ' άφησαν και είμαι ελεύθερη. Πού να το κάνεις εδώ στη Θεσσαλονίκη? Όχι, το κάνω. Πού το κάνεις στη Θεσσαλονίκη αυτό? Εγώ είμαι ελεύθερο πουλάκι, όπου θέλω πάω. Κάνω μια βόλτα κάτω στην παραλία, στις ομπρέλες εκεί πέρα στην παραλία, στην παραλία εκεί και μυρίζει. Θεσσαλονίκη βρωμάει, όντως. Ναι. Για ποιο λόγο τη λέτε? Για ποιο λόγο του λέτε, ερωτική πόλη? Δεν είναι. Ενώ δεν είναι πραγματικά. Δεν είναι. Έχει χάσει την έκλη της. Πάνε αυτά, τελειώσανε. Για εκεί πέρασε στις ομπρέλες, πήγα κάτω και μύριζε, δεν μπορούσαν να αναπνεύσουν. Έτσι είναι. Εκεί η παραλιακή με τους καφέδες, δηλαδή. Τι παραλιακή για καφέδες? Έσχος, η Ξάνθη είναι αναζωγόνηση. Παράδεισος. Μήπως από τότε που έγινε το έργο στη Θεσσαλονίκη, τη χαλάσανε τη Θεσσαλονίκη? Συμφωνώ. Ναι, από τότε που ξεκίνησε το έργο να γίνεται. Ναι, συμφωνώ. Πολλά χάλια. Για να είμαστε εμείς και να τους κάνουμε από το σπίτι μας που λέμε. Πάμε Ξάνθη. Όχι μόνο Ξάνθη και Καβάλα. Και Καβάλα, μα εγώ καβαλιώτης τώρα είμαι. Εντάξει. Καβάλα, ξέρω. Ναι, πολλές φορές. Έχω την ξαδέρφη μου εκεί. Θα χάσει Καβάλα. Τέλεια. Γενικώς στην Ανατολική Μακεδονία και θα και έχουμε ωραίες πόλεις. Πιο καλά. Λοιπόν, καλό φαγητό, καλή μπυρίτσα. Καλή συναυλία. Γεια σας. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Συνεχίζουμε. Πάμε προς τα πάνω. Πάμε σιγά-σιγά. Κριτικά έχει σήμερα. Δεν έχει ποντιακά για. Α, το χαλάσαμε σήμερα. Ποντιακά δεν έχει. Κριτικά έχει. Πάμε λίγο προς εδώ πέρα. Α, έλα, εδώ είναι ο φίλος μου. Εδώ, παιδιά, κάθε χρόνο του δω ένα γεια. Εδώ είναι αγαπημένοι μου. Πούντι. Πούντος. Ο ψιστήρης. Μέσα είναι πιάλα μαζί μου. Γεια σας. Γεια σου, κορίτσι. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαστε. Πού τα αφεντικά? Έγινε αλλαγή γενιάς, έγινε. Αλλαγή ηγεσίας, έγινε. Τι έκπληξη είναι. Εδώ πέρα θα γεράσω. Συγξάνθη. Πάμε εκεί πέρα. Καλά είμαστε. Πείτε τι γίνεται για τις παλιές πόλεις μετά από δύο χρόνια. Καλά, μια χαρά. Πέζω είναι ακόμα καλύτερα. Πιστεύω να πάμε χρονιά με χρονιά καλύτερα. Μετράς σουτζουκάκια και σουβλάκια, πώς έδωσες? Όχι. Όχι. Περάσαμε τις χιλιάδες. Λογικά ναι. Πάντως είμαστε καλά. Πολύ καλά, ναι. Υγεία υπάρχει. Θετική ενέργεια υπάρχει, όλα καλά. Καλή διάθεση υπάρχει. Εσύ ψήστε εκεί πέρα, τα ψήνουμε καλά. Γεια, σε βλέπω λίγο ολιγομερίς εκεί πέρα εσύ. Έλα. Μισό λεπτό θα φωνάξουμε την πρόεδρο. Πού είναι η πρόεδρος?
Γι' αυτό σου είπα. Πού είναι πήγαινε ο πρόεδρος τώρα. Δύο χρόνια, όχι. Δύο COVID έχουμε συνοδούμε, να βρεθούμε. Αφεντικό, ποια είναι η μαγιά. Ποια είναι η μαγιά. Να κάνουμε καλό σουβλάκι. Η ποιότητα του κρέατος είναι ντόπια, τα κρέατά μας, είναι καλής ποιότητας. Για να του μιλάς όταν το ψήνεις. Έτσι, και γρήγορα γυρίσματα, να μην ξεραίνετε το κρέας, να μην ψήνετε πολύ. Λοιπόν, δώσε στον κάμερα μάνα, έλα γονή. Λοιπόν, πού είναι η πρόεδρος. Λοιπόν, γουνίσιο σουβλάκι, χειροποίητο. Όχι, όχι, λέει. Πού είναι. Κλείν ταμείο, δεν μπορεί να πει τώρα. Εδώ τα είμαι. Αργότερα. Εσύ τι είναι αυτό. Θέρασε, πόδια. Κάνε διαφήμιση λίγο τους κάμπλους εδώ, έτσι. Πόπο, παιδιά. Πες μου. Πόσα είσαι μέχρι τώρα. Πολλά έχουμε ψήσει, πολλές ώρες ψησίματος. Πόσα κιλά χάσαμε, υδρότα. Γύρω στα 4 κιλά τα χάσα. Μετά μου λένε ότι ο οδηγός της Φόρμουλα 1 χάνει 4 κιλά όταν οδηγάει. Τι λέτε ρε παιδιά. Εννοείται. Άρε. Θα έρθω μετά και την πρόεδρο, θέλω να τη δω. Τόσα χρόνια που είμαστε εδώ πέρα. Αργότερα να έρθει. Όλα καλά. Καλά. Γεια σας, καλά, μια χαρά εσείς. Τι τρώει περισσότερο κόσμο. Σουβλάκι και πατατοσαλάτα μας. Και η πατατοσαλάτα μας, που είναι χειροποίητη. Το σουβλάκι δεν είναι τόσο ωραίο. Γιατί είναι δικό μας. Τι ακόμα. Πάει. Πού είναι ο πρόεδρος, παιδιά, η πρόεδρος. Χαιρετώ, Γιάννη. Έλα εδώ που πας τώρα. Εδώ πέρα μου βάλες κραγιόν, μη πες αυτή τη στιγμή. Πω σαλάτες. Σαλάτες εδώ πέρα. Αυτά για μένα είναι. Για μένα είναι αυτά. Μία απόλατη δηλαδή έχουμε. Μία απόλατη τώρα, ό,τι και ό,τι δεν είμαστε. Κάτι τυράκι. Να κάνω παρουσίαση. Φέτα, τυροσαλάτα, τζατζίκι, χειροποίητη μελιτζάνα και πατάτα. Κάθε μέρα φτιαγμένη εδώ και το μάτι. Μαζί με σουβλάκι και μαζί με σουτζουκάκι. Και λουκάνικο. Όλα και όλα. Πόσα έχεις φτιάξει τέτοια, θυμάσαι. Δεν ξέρω, έχουμε χάσει το λογαριασμό, εδώ είμαστε. Πού να το μου βλέπω, Καλά περνάμε, δόξα τω Θεώ. Βλέπεις, σε κάνει μουσική απέναντι. Ναι, η αλήθεια. Αυτό είναι τελικά το πιο ωραίο πόστο από ό,τι έχω καταλάβει. Είναι το πιο ωραίο και το πιο χορευτικό, όλα χορευτικά πάνε. Καλό είναι αυτό, καλό. Θα άρχισε η μουσική για να το δεις. 9 ώρα δεν ξέρω, 9 και κάτι. 9 όταν θα τότε θα αρχίσουν να χορεύουν. Σήμερα έχει κριτικά όμως. Κριτικά έχουμε σήμερα, κριτικά. Πόντιο, στεμέτερον. Εμείς είμαστε το παλέτο από εδώ. Έτσι και δες εδώ με κριτικά να σερβίρεις, σαλάτα. Εγώ και να μην χορεύω δύσκολο. Όνομα. Δέσποινα. Δέσποινα, δεν λένε είναι η πια μου Δέσποινα. Λοιπόν, από εκεί θα σε θυμάμαι. Την Παναγιά, Δέσποινα την Παναγιά. Λοιπόν, πάμε μπροστά εδώ πέρα, να συνεχίσουμε σιγά σιγά. Τι γίνεται εδώ πέρα, βλέπω, έπεσε πολύ μάμου. Σιγά σιγά, θέλει βοήθεια. Να βοηθήσουμε κάτι. Μια καλά πάμε. Χαιρετούμε, θα ξαναπεράσω. Γεια άλλα, φιλαράκι Τζόρτζια, να συνεχίσουμε. Φάμε τη σουβλάκι μας, αγαπητοί μου φίλοι. Μας έκοψε λίγο την οδεξία. Λίγο εντάξει, λίγο την οδεξία, κόψαμε την οδεξία. Λοιπόν, ακόμα μας πούμε τίποτα από τα κριτικά, δεν έχουν έρθει τα κριτικά. Ωραία, μεγάλε, σε ζηλεύω. Σε ζηλεύω. Γεια σας. Πού? Α, καλά είστε. Από καπαλά είστε. Βλέπω σουβλάκι, εντάξει είμαστε. Ναι. Περνάμε καλά εδώ πέρα. Ναι. Αυτό παιδιά είναι. Έλα μαζί μου, ρε φίλε. Έλα, πάμε λίγο προς τα. Εδώ και εδώ. Ναι. Πού τα πήρε σουβλάκια. Τώρα, ναι, αυτό παίρνω. Σουβλάκια. Είπα πως όποιος έρθει στην Ξάνθη, παλιά γιορτές, πρέπει τώρα να δοκιμάσει και ένα σουβλάκι. Πήρε την κόρη μου, θα πάρουμε σουβλάκια. Ακριβώς. Μετά εδώ πέρα, κατευθείαν. Ωραία. Έλα μαζί μου λίγο εδώ πέρα να δούμε κανένα πλανάκι εδώ πέρα τι γίνεται με τα κριτικά. Γιατί ακόμα βλέπω, αγαπητέ μου Γιώργο, ότι τα κριτικά δεν έχουν ξεκινήσει. Πιστεύω θα ξεκινήσουν σε λίγο τα κριτικά. Μια χαρά. Α, έχει κόσμο βλέπω. Σιγά σιγά μαζεύει. Για πάμε να δούμε λίγο κόσμο. Πρόβλημα, Μπέλτη. Έχουμε δοκιμάσει.
Ναι. Τώρα σουβλάκια δοκιμάζουμε όμως. Ναι. Θα κάνουμε κάτι σουβλάκι. Όχι ακόμα. Πού είσαι, Ξάνθη. Ξανθιώτη, δεν με θυμάσαι στο παζάρι που μιλούσα. Α, μπράβο, κούλες, μπράβο, ναι, ναι. Συναντάω τόσο κόσμο που πίστεψε με το μυαλό μου. Καλά δεν βλέπω, καλά είμαστε. Εσείς καλά. Καλά, είναι και στον κόσμο αρέσει. Καλώς ήρθατε κιόλας, την ομόρφη την πόλη μας. Μετά από 2 χρόνια ξανά γιορτές πόλης. Ναι, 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 ευτυχώς, ευτυχώς. Καλά είμαστε, καλά είμαστε. Να είμαστε καλά. Ο σύζυγος. Γεια σου σύζυγε, καλά είμαστε. Είναι, αλλά θα τον κάνουμε να του μιλήσει λίγο. Όλοι οι άντρες ντροπαλοί είναι, να ξέρεις. Μόνο οι γυναίκες είναι παραπάνω. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Καλά να περάσετε. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Πώς σε λένε σένα? Λάζαρος. Πώς σε λένε? Λάζαρος. Λάζαρε, έβρον έξω. Ναι. Είσαι εξεπιτόρος εδώ πέρα? Ναι, ναι. Τα αφεντικά που μιλούσα κάποτε εκεί πέρα είναι αφεντικά. Πάνω, πάνω. Και πάνω. Πόσα σουβλάκια έχεις μεταφέρει, έχεις ψευδίνει μέχρι στιγμής? 15-20 πιστεύω. Όλες αυτές τις μέρες. Α, όχι, okay. Νομίζω μόνο σήμερα. Όχι ρε φίλε, μιλάμε τώρα για από τότε. Αρκετά, τώρα δεν ξέρω ακριβώς. Πόσα έφαγες στον δρόμο? Πόσα έφαγες στον δρόμο? Έφαγα πολλά τώρα, αυτά δεν λέγονται. Αν πήγαινες 10 στον πελάτη, πόσα έτρωγες? 2-3. Καλά ρε, πήγαινες στον πελάτη λειψά σουβλάκια. Εντάξει, λεπτομέρειες τώρα. Δεν το καταλάβαινε. Δεν τα παρατηρούσα, ναι. Σουβλάκια πάνω και τελείωσε. Ναι, ναι. Περνάμε καλά. Ναι, μια χαρά. Πολύ καλά, θα πάμε. Τι ρε φίλε, άντε κάτσε, πόσο γενικό βγάζει? 17 έβγαλα, 10. Εντάξει ρε φίλε, τι τάξη πας? Πρώτη ηλικία τώρα θα πω. Μια χαρά. Εγώ πήγα πρώτη, δευτέρα, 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 τρίτη γυμνασίου. Δεν ήμουν καλός μαθητής. 17, τι ακολουθήσουμε να μεγαλώσουμε κι άλλο? Σε κατεύθυνση θα πάω οικονομικά. Οικονομικά. Αυτό θα σώσει την Ελλάδα με λίγα λόγια. Για συνέχιση. Κάνεις καθηγητής πάλι, κανένα δημόσιο? Δεν ξέρω, θα δείξει τώρα, δεν έχω. Αν πας πάλι για καθηγητής και δημόσιο, θα προσδευτείς σε 17.000 χρόνια. Εντάξει, δεν κακό. Καθηγητής, ωραίος είναι ο καθηγητής. Ναι, μετά από 50 χρόνια όμως θα πάω για ποια δουλειά. Για 50 χρόνια θα είσαι σερβιτόρος. Ναι, εντάξει. Okay. Γίνεται υδροτολόγος, γίνεται υδραυλικός. Γίνεται κάτι που να έχει τώρα άμεσα. Έχει και καλά λεφτά κιόλας. Α, ναι. Είσαι ο καθηγητής. Πρέπει να μιλήσω στον μπαμπά στην ομάδα σου. Εντάξει. Εδώ πέρα πίσω ήταν, έφυγε πάνω νομίζω. Σου πω, μιλήσω εγώ μαζί, σου πω εσένα. Έχεις καθηγητής, χαιρετούμε. Πάμε προς τα πάνω. Καλά, εσύ άφησε την παραγγελία και θα δει για να μιλήσει μαζί μας. Δεν τρέπεσαι, ρε. Δηλαδή, πεινάνε οι κοπέλες και τσάκι. Δεν τρέπεσαι λίγο. Παροχή υπηρεσίας πάνω απ' όλα. Ρακίτο, ρακίτο. Τι θα πιούμε, τι θα πιούμε. Ρακίτο, ρακίτο. Άντε. Πάμε προς τα πέρα. Έλα μαζί μου. Να είσαι προς τα πάνω. Γεια σου, αφεντικό. Γεια σου, έλα ρε φιλαράκι, πάμε προς τα πάνω. Γιατί ξέρετε. Τώρα εκεί πάω τώρα, δεν βλέπω. Πάμε τώρα προς τα πάνω εδώ πέρα, γιατί από εδώ και πέρα ξανασυνεχίζετε, παιδιά. Γεια σας. Τι κάνουμε, καλά μας. Αρχίζω και τρελαίνομαι και αλλάζω χαρακτήρα. Αυτό το κάνουν κάθε Έλληνας εδώ και γιατί αγάπη έδωσα και αγάπη δεν πήρα. Όχι ρε φίλε, δεν πήρα. Κριτικά. Ποια σ' άφησε, πες μου. Α, λέω κι εγώ τώρα, μην τρελαθώ τώρα αυτή τη στιγμή. Μαντινάδα, Αυτά είναι παιδιά σουβλάκια κοτόπουλο. Έχει ένα κοτόπουλο, το βλέπω, δεν μυρίζουν. Πώς θα δώσαμε μέχρι τώρα, γιατί όποιον και ρωτήσει δεν ξέρει κανένας. Δεν δώσαμε πάρα πολλά αυτές τις μέρες. Έχει ψήσει. Μιλάμε για χιλιάδες. Εκατομμύρια να είμαστε, μια χαρά είμαστε. Και λίγα λέει, Πάμε προς τα πάνω να συνεχίσουμε. Πάμε μέχρι την πλατεία πάνω πηγαίνουμε σήμερα. Να ξέρετε. Πάμε προς τα πάνω. Γεια σας. Καλά είμαστε. Καλά. Γεια σου κορίτσι, γεια σου κορίτσι. Άρε, είδες φιλαράκι. Λοιπόν, οι οδές παλιάς πόλης ξεκινάνε κάτω από το κεντρικό το δρόμο. Πρόσεχε, για να πεις την εσύ. Όπως είναι ευθεία πάνω, όχι προς τα γη. Μη γέννηση. Μπήρα δεν ήπια μέσα, σουβλάκι φάγαμε. Πάμε σε ευθεία. Οι οδές παλιάς πόλης ξεκινάνε από κάτω μέχρι παιδιά. Εδώ πέρα κάτω στην πλατεία που δείτε μέσα στο άντεξο, αφού το είναι γεμάτο, θα δούμε σε λίγο φυσικά. Μπορείτε να φάτε, μπορείτε να διασκεδάσετε, να ακούσετε μουσική, να χορέψετε, να πείτε το καφεδάκι σας, το ποτό σας, έχει και καφετέρες ενδιάμεσα. Μπορείτε φυσικά πάνω απ' όλα, σε κάθε μέρα που έχει μια συναυλία, να περάσετε ωραία ένα δύο ώρο, 2,5 ώρες, ακούγοντας κάποιο καλλιτέχνη, να χορέψετε κιόλας, ποντικά, κριτικά, ό,τι οτιδήποτε έχετε εδώ πέρα πάνω. Γεια σας, κοριτσιά. Καλά είστε? Καλά. Είστε από? Από δράμα, Αίγιο, πάω, μια χαρά βλέπω. Μια χαρά είμαστε. Γεια σα, φιλαράκι, Τζόρτζια, πάμε προς τα πάνω, πάμε προς εκεί πέρα. Εδώ πέρα. Πάντως, όντως, ότι τις ενδιάμεσες ημέρες δεν έχει τόσο κόσμο. Πρώτη μέρα και τις τελευταίες πάει, έχει πάρα πολύ κόσμο. Λοιπόν. Αλλά. Όταν το πρόγραμμα είναι γεμάτο. Λογικό είναι κιόλας. Γεια, πάμε. Γεια σα, ποιο είναι? Εσύ έλα μέσα στο πρόσωπό με το φως, θα το βάλω εδώ. Καλά είμαστε. Από την δράμα, Ονειρούπολη.
Όχι, μπαίνει πολλά χρόνια, ρε φίλε. Τώρα λίγο. Έρχεσαι, μα έχει ξεχάσει. Λέω πολύ, δεν γίνεται τα τελευταία. Δεν γίνεται. Και πέρυσι. Όχι, ναι, όπω γινόταν δεν γίνεται. Πολλά ζητά. Τα τελευταία χρόνια είναι πολύ, δυστυχώ μα έχει αφήσει χρόνου. Τι να κάνει. Παίρνουν πρωτιέ συνέχεια. Οι αλήθειε να λέμε. Οι αντιγραφέ πάντα πετυχαίνουν. Οι αντιγραφέ έχουν πολύ καλή αντιγραφικά. Παλιά ήταν αυτή στην Ονειροπολή, το πούμε και αυτό. Δεν πειράζει. Παντού να πάρουμε καλά. Είμαι ένας από τους τρεις ναι. πρώτους συμμετέχοντες. Ναι. Γιατί πρώτο φίλε ο Ονειροπολή έπεσε τόσο ρωτά, έχω μπαίνει από την Ονειροπολή. Τι να πω τώρα, να πω κουβέντα. Φταίει ο Δήμος ή φταίνει οι άλλοι. Φταίει ο Δήμος. Ναι. Ο Δήμος φταίει. Δεν ξέρω, παιδιά. Κάποτε πήγαινε στον Ονειροπολή και τρελνώσουν και τα τελευταία χρόνια πηγαίνει και λε εντάξει, οκ. Okay. Εσύ ερχόσουν συνέχεια. Στο δικό μου το σπιτάκι. Γιατί είναι το καλύτερο με διαφορά και ας πενεύω τον εαυτό μου. Θα γίνει φέτος, κανονικά. Θα γίνει, ναι. Πιστεύω πιο καλά από τις προηγούμενες χρονιές, λόγω COVID. Μην το γράψεις αυτό. Ο Διογέννης τα γράφει όλα. Ο Διογέννης τα γράφει όλα. Εγώ έχω έτοιμη πρόταση να πάρω όλο το εμπορικό κομμάτι. Μήπως γίνει κάτι, ξέρω τι να πω πάντως. Πάντως πρέπει να γίνει κάτι. Γιατί το καταλαβαίνεις. Γιατί παλιά πόλη, είμαστε Ξάνθη τώρα. Ναι. Πώς θα φαίνεται αυτό που γίνεται τώρα. Εγώ έρχομαι από τότε που γίνονται. Τέσσερις διανυκτερεύσεις μαζί με την οικογένειά μου όλα τα χρόνια. Καλό αυτό. Είναι καταπληκτικά, καταπληκτικά. Συναυλίες, μουσική, φαγητό, διασκέδαση, χορός, τα πάντα έχει. Τα πάντα, τα πάντα. Είναι μπράβο τους, μπράβο τους, μπράβο τους. Και μουσεία, όπως λέω συνέχεια, έχει και μουσεία. Δηλαδή κάποιος ο οποίος είναι λίγο εικαστικός να δει κάποιο κομμάτι. Τα έχω δει, γι' αυτό ήρθα μία μέρα πριν εγώ, γι' αυτό τον λόγο. Κόσμος, χάκα που σε είδα. Γεια σου φιλαράκι, όπας, πού είναι το σουβλάκι. Μεγάλε, έφαγε το σουβλάκι κιόλας. Έφαγε το σουβλάκι, ρε μεγάλε. Γεια ρε φιλαράκι, πάμε σιγά σιγά. Πάμε να δούμε πάνω τι γίνεται τώρα. Γιατί πλησιάζουμε προς το τέλος του δρόμου που ξεκινάει από κάτω μέχρι πάνω. Να είμαστε λοιπόν, είναι πλατεία παιδιά, η άλλη που γίνεται το Τζέρτζελο. Με τα live. Γεια σου αφεντικό. Γεια σου, γεια σου. Τι μου κάνεις. Δόξα τω Θεώ, καλά εσείς. Καλά είμαστε. Μια χαρά, μια χαρά. Ψήνουμε, ψήνουμε. Ψήνουμε, εντάξει είμαστε. Όλα, εντάξει, όλα καλά. Όλα καλά, όλα καλά. Ψήνουμε, ψινόμαστε. Τρώει, λέει μια χαρά, ευχαριστούμε πολύ. Ο Ινδρούπολη θα λέγαμε. Να, μιλούσε πριν για την Ινδρούπολη. Ναι. Λοιπόν, οι γιορτέ παλιά πόλη είναι μεγάλο μέρο στο φαγητό για η διασκέδαση και όλα τα άλλα. Συνδυασμό είναι αυτό. Ναι. Συνδυασμό. Η μυρωδιά, η τσίκνα που βγάζουν σουβλάκια, αλλά και η καλή μουσική που έχουν οι βίστονε. Το τραγούδι, ο χορό, όλα μαζί. Η πανέμορφη παλιά πόλη. Δηλαδή, για πόσε μέρε μιλάμε ότι εδώ πέρα ο κόσμο περνάει καλά. Κάθε μέρα, για 7 μέρε είμαστε εδώ πέρα, κάθε μέρα περνάμε πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ ο κόσμο. Το ευχαριστούμαστε κι εμείς. Πρέπει να κάνει κάποιος όμως έρθει γιορτές παλιάς πόλης. Να έρθει στους Βίστονες πρώτο. Αρέσει κάτι κατευθείαν και εσύ. Εννοείται, εννοείται. Και τελευταία στη σειρά. Πού είσαι φιλαράκι. Έχει καλύτερη όμως. Καλά είσαι. Ο φωτογράφος μας παιδιά. Γιατί είναι καλύτερη. Πάντα, πάντα. Τι πρέπει να δοκιμάσει. Σουβλάκι. Λουκάνικο. Όχι, σουβλάκι, σουβλάκι. Ναι, ναι. Ποιο είναι το πιο ωραίο σουβλάκι, το δικό σου ή το άλλο. Τώρα, ρώτησε που κάνω εγώ τώρα. Τώρα τι να πω, εγώ δεν έχω δοκιμάσει τον άλλον, αλλά το δικό μας. Δεν έχει δοκιμάσει, δηλαδή. Όχι, από τον ανταγωνισμό. Όχι, ο κόσμος λέει ότι είναι το δικό μας. Άρα αυτό θα πούμε κι εμείς, το δικό μας. Πόσα σουβλάκια φτιάξατε μέχρι τώρα. Καθημερινά 1000 σουβλάκια δίνουμε. Δηλαδή, πόσες μέρες περάσανε. Πώς δουλέψαμε, 5, 5-6.000 γιατί το σίγουρο. Δηλαδή, 5-6.000 από κάθε σύλλογο, ας πούμε, το πάμε κατά μέσο όρο. Μιλάμε περίπου για στα. Τι λέει, καμιά 45.000 σουβλάκια. Ναι. Φίλε, λες μια απορία. Τόσο κρέας που το βρήκε ξανά. Για να κάνει σουβλάκια. Τώρα δεν μπορεί να το ξέρω. Πού να πάρει το παλού. Πάω στο ψήσι σου, περίμενε. Έλα. Να είμαστε. Αυτό το θέλω κοντινό πλάνο. Κοντινό το θέλω αυτό. Πού είσαι, ρε. Όχι, δεν με αυτά τα κοντινά θέλω. Είναι και χοντρά σουβλάκια αυτά από ό,τι βλέπω. Δεν είναι λεπτά σαν τα άλλα. Σαν τι απάτε τι άλλε. Αυτή είναι χοντρά. Για ποιο τα δικά σα σουβλάκια είναι χοντρά, ρε παιδιά. Τα άλλα ήταν λεπτά που δοκίμασα. Τα άλλα τι να πω, είναι μηχανή. Εμά είναι χειροποίητα. Όχι, χειροποίητα και εντάξει, τα άλλα ήταν λεπτό. Καλά είμαστε. Δέξω εδώ. Λίγο πεδρωμένο, Έχει λίγο ζέστη. Έχει λίγο ζέστη. Πόσα χάσαμε σήμερα, κιλά. Ακόμα τίποτα. Το πάτσε η γυναίκα μου, φαίνεται, δεν γυναίκα πει άντρα εσύ είσαι. Μοντέλο. Μοντέλο. Αυτά τα δρόψει πέκα μια εβδομάδα, ρε παιδιά. Δεν με φωνάξει και εμένα να χάσω κανένα κιλό τουλάχιστον. Από εκεί πέχουμε κεμπάπ για σου τζουκάκια. Αρχιμάγειρα και μπάπ ίσω τζουκάκι. Κάκι είναι αυτό. Ωραία παιδιά, αυτό είναι. Πω αυτή η τσίκρα μιλάμε ότι μυρίζει ένα άλλο πράγμα, Έλα από εδώ, τα παιδάκια από εδώ πέρα, έχει μια χαρά είμαστε, έλα μαζί μου. Πάμε ρε Τζόρτζι, να συνεχίσουμε. Γεια σας. Γεια σας. Καλά είμαστε. Μια χαρά. Είστε από. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονικιός, διακοπές εδώ πέρα, για πολύ. Όχι, από εδώ, είμαι Ξανθιώτης, αλλά με. Ξανθιώτης είστε. Ναι. Εντάξει, τότε οι γιορτές παλιάς πόλης ξέρετε, πιστεύω. Ναι.
Ερχόμαστε συνέχεια. Και εσύ πιστεύω είναι πιο παλιά αρχό σου κιόλας. Βέβαια. Εντυπώσεις τώρα μου πεις, θα είμαι καλύτερα ή χειρότερα από παλιά. Καλύτερα νομίζω. Πάγαμε κάτι σουβλάκι. Βέβαια, βέβαια. Ήρθανε στο σουβλάκι και δυνατόν. Σουβλάκι δυνατόν. Πάμε προς εδώ πέρα. Γεια σας. Καλά είμαστε. Καλά είμαστε. Από Πάτρα. Πάτρα. Ναι, ναι. Είσαι εδώ πέρα μήπως. Ναι, ναι, το κατάλαβες. Θεσσαλονίκη. Είσαι εδώ πέρα κι εσύ. Τώρα... Τι φοιτείτε. Είμαστε στη μηχανικό περιβάλλοντος. Μηχανικό περιβάλλον. Ναι, ναι, ναι. Κάτσε το με μπέρδεψες. Όταν τελειώσεις, πού θα πάνε δουλέψεις. Στην Πάτρα. Ή στην Αθήνα. Στην εταιρεία. Ναι, ναι, ναι. Σε γενική εταιρεία δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Που ασχολείται με τι. Τεχνικό γραφείο μπορούμε. Με τα περιβαλλοντικά. Θα πει δουλειά λογικά πιστεύω. Θα βρούμε, θα βρούμε. Γιορτές παλιάς πόλης. Διασκέδαση, χορός, φαγητό, ποτάκι, μπύρα, κατά κύριο λόγο και συναυλίες. Φυσικά. Πρώτη φορά έχετε ξανάρθει εδώ πέρα. Είμαστε πέμπτο έτος. Τόσο πολύ. Ναι, ναι. Πολλά χρόνια. Πέντε είναι η σχολή. Δεν χρωστάμε κανένα. Ένα. Μόνο. Ένα, ένα. Όχι για ταλέντο. Και εσύ. Και αυτό ίδιο. Ναι, ρε, μπράβο. Ναι, ναι, ναι. Τι πρέπει να κάνει κάποιο άμα έρθει ζωτέ παλιέ πόλει. Να κάτσει στου συλλόγου. Ναι. Να. Βασικά να πάει σε όλη την παλιά πόλη βόλτα. Αξίζει ο κόπο πραγματικά. Ναι. Και όπου του αρέσει να κάθεται, να πίνει την πίδα του, να τρώει τα σουβλάκια του. Η μουσικούλα. Ναι, ακριβώς. Και μετά δεν μπορεί να φύγει. Πού να πας, δεν πειράζει. Καλή συνέχεια, καλό φαγητό. Ευχαριστούμε. Γεια σας, κορίτσια. Και καλό πτυχίο, ε. Μην το ξεχάσουμε το πτυχίο μας. Τι έμαθα, τι μου είπε κάποιο πουλάκι, ότι κάποιος κάποια έχει γενέθλια. Σιμώνα. Πώς σε λένε σένα. Σιμώνα. Σιμώνα, σε λένε σένα, Σιμώνα. Ναι. Σιμεώνα δηλαδή. Δεν μου λες πόσο χρόνο γίνεσαι. Πέντε. Πέντε γίνεσαι. Ω, χρόνια σου πολλά. Ε, δεν μου λες Σιμεώνα. Τρώμε λουκανικάκι για σουβλάκι. Για και τα δύο. Και τα δύο. Ποιος τα ψήνει. Ο μπαμπάς μου. Είναι καλός ψήστης. Ναι. Και πού το ξέρει, επειδή είναι μπαμπάς του λες δηλαδή αυτό πέρα δηλαδή. Ναι, επειδή έχουμε ξαναπάρει. Έχει ξαναπάρει. Ναι. Μπορεί και άλλο, μια χαρά μας σήμερα. Ναι. Δεν μου λες Σιμεώνα, το μεγαλός τι θα γίνεις. Λαγίνα εκεί. Τι θα γίνεις. Λαγίνα. Τι σ' αρέσει. Μαγείρισα. Μαγείρισα, σαν τον παπαράκι δηλαδή. Εγώ θα γίνω κτηνίατρο. Κτηνίατρο. Εγώ θα γίνω πυροσβέστης. Πυροσβέστης. Τις φωτιές τις φοβάστε ρε μεγάλο. Ναι, αστυνομία. Αστυνομία θα γίνεις εσύ. Και αν ο μπαμπάς σου τρέχει με το αυτοκίνητο τι θα κάνεις. Και. Ο μπαμπάς σου τρέχει και είσαι αστυνομικός. Τι θα κάνεις. Θα του πει να μην τρέχει. Είδες λοιπόν. Λοιπόν, χρόνια σου πολλά. Να είσαι καλό κορίτσι. Κάτι τούτα δεν αφάς. Ένα από το φαγητό. Να είστε καλά όλοι σας. Καλό φαγητό, καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ για το σουβλάκι, για το χέρι, για τον δρόμο. Να είστε καλά, γεια σας. Γιορτές παλιάς πόλης. Ήρθαμε φυσικά μετά από δύο χρόνια όπου ήμασταν off, δηλαδή δεν ήμασταν μέσα στα παιδιά μας. Ευκαιρία τυχόν φυσικά βρείτε να βγείτε σε event, να πάτε. Έχουμε γιορτές παλιάς πόλης, φυσικά παρελάσεις, φυσικά έχουμε καρναβάλια κλπ. Από εδώ και πέρα πιστεύω να είμαστε φυσιολογικά όλοι μας. Γι' αυτό λοιπόν βγείτε, εξορμήστε, αποδράστε έξω. Η Mamba LD στο επόμενο επεισόδιο θα είμαστε σε εσάς. Ακροβάτι, πως τραβαλίζεται.